δημιουργία του κρατήρα της Χερσονήσου Γιουκατάν στο Μεξικό, μετά από πρόσκληση αστεροειδούς. Αυτό το γεγονός θεωρείται η πιθανότερη αιτία για την εξαφάνιση των δεινοσαύρων πριν 50 εκατομμύρια χρόνια, το οποίο συμπίπτει χρονικά με την αδρομοποίηση του ηφαιστείου Arsia Mons στον Άρη. Έχει δύο δορυφόρους. Πήραν τις ονομασίες τους από τους δύο γιους του Άρη, τον Φόβο και τον Δήμο. Για την περίεργη κυκλική κίνησή τους στο επίπεδο του σημερινού του Άρη και το ιδιόμορφο σχήμα τους, προτείνεται η θεωρία της προϋπάρξης σώματος στην περιοχή, το οποίο συγκρούστηκε κάποια χρονική στιγμή με τον πλανήτη. Η περίοδος της περιστροφής του Άρη είναι 24 ώρες, 37 λεπτά και 25 λεπτά. Η κλίση του άξονα περιστροφής είναι 25,20 μίλες. Ο Φόβος, με περίοδο 7 ώρες και 40 λεπτά, ανατέλει δυτικά και διανατολικά 3 φορές την ημέρα. Πλησιάζει τον Άρη κατά 1,8 μέτρα κάθε 100 χρόνια. Λόγω αυτού υπολογίζεται ότι σε 50 εκατομμύρια χρόνια θα έχει διαλυθεί ή θα προσκρούσει στον πλανήτη του. Ο Δήμος έχει πολλούς κρατήρες στην επιφάνειά του. Το φαινόμενο μέγεθος του Άρη κυμαίνεται από 1,8 στην Σύνοδο μέχρι 2,9 στην περίεργη αντίδραση, στην οποία είναι πάντοτε άνθρωπος. Η αστρική περίοδος περιφοράς του είναι 687 ημέρες, η συνοδική περίοδος 780 ημέρες και η επιτάχυνση της βαρύτητας 3,63 μέτρα ανά σεκόντα τετράγωνο. Ο όγκος του είναι το 15% του όγκου της Γης. Η βαρύτητα το 38% της Γης. Και η θερμοκρασία στην επιφάνειά του αυξομειώνεται από -140 έως 30 βαθμούς Κελσίου. Στον Άρη υπάρχουν 4 εποχές. Το φθινόπωρο με 5,3 μήνες, ο χειμώνας με 4, η άνοιξη με 7 και το καλοκαίρι με 6. Στον κόκκινο πλανήτη ανήκει ο Όλυμπος, το μεγαλύτερο δεινό λάβο του ηλιακού μας συστήματος, τριπλάσιο από το Everest. Έχουν παρατηρηθεί τρομακτικές αμοθύλες και νεμοστρόποι. Βόρειο και νότιο. Αξιοσημείωτη διαμορφία αποτελεί η μορφολογική ανομοιότητα ανάμεσα στα δύο ημισφαίρια. Το βόρειο αποτελείται από πεδιάδες και πολύ μικρότερο ποσοστό κρατήρων, ενώ το νότιο έχει διαμορφωθεί στην σημερινή του μορφή από προσκρούσεις μετεώρων. Προτείνεται η θεωρία ότι η αντίθεση ανάμεσα στα δύο ημισφαίρια οφείλεται σε αστεροειδή, σε μέγεθος συγκρίσιμο με τον Πλούτο, που προσέφερε κάποτε στον πλανήτη. Η ηφαιστειακή δραστηριότητα θεωρείται στις μέρες μας για τον πλανήτη από μικρή έως ανήμον. Η τοποθεσία Ελλάς του Άρη είναι βαθύτερη από κάθε λιθοναπέδιο της Γης. Στον Άρη υπάρχει το μεγαλύτερο φαράγγι σε μήκος του ηλιακού μας συστήματος και δημιουργήθηκε από το βάρος των τεράστιων ηφαιστείων βορειότερα. Τα περίφημα φαράγγια του Άρη έχουν προέλθει πιθανότατα από ροή αρχαίων ποταμών. Τα κανάλια του Άρη μελέτησε ο αστρονόμος Πιέτρο Αντζέλο τον 17ο αιώνα. 17ο. Πιστεύετε πλέον ότι στο υπέδαφος του Άρη υπάρχει πάγος, βάθος 10 μέτρα. Εντοπίστηκε νερό με την μορφή ενυδατωμένων αλάτων. Τα ειζηματογενή αποθέματα μαρτυρούν
curiosity προσεδαφίζεται με επιτυχία. Οι εικόνες που στέλνονται προκαλούν αναστάτωση στην επιστημονική κοινότητα. Αυξάνουν οι ενδείξεις ότι κάποτε το οξυγόνο της ατμόσφαιρας του ήταν σε πολύ μεγαλύτερο ποσοστό από ό,τι σήμερα. Ότι υπήρχαν λίμνες και τρεχούμενα νερά και ότι ο Ίσος ο Άρης ήταν κατοικήσιμος. Η επιστημονική επανάσταση αποτελεί το πρόγραμμα απικισμού του Άρη Mars One. Σύμφωνα με το μεγαλόπνοο σχέδιο της NASA, το 2018 μπήκε σε τροχιά γύρω από τον Άρη δορυφόρος επικοινωνίας με την Γη. Το 2020 μηχανοκίνητο όχημα προγραμματίζεται να προσγειωθεί στον Άρη και το 2025 να μεταβούν οι πρώτοι 4 άνθρωποι. Υπάρχει περίπτωση άραγε στα βάθη του παρελθόντος του σύμπαντός μας να έχει συμβεί το αντίστροφο? Εάν μην έλπιτε ανέλπιστον ούκ εξευρίσκει, ανεξερεύνητο αιώνα και άπειρο. Ηράκλειτος 500 π.Χ. Αν δεν ελπίζεις, τον έλπιστο δεν θα βρεις, ανεξερεύνητο όντας και απροσφέραστο. Μελετητές που προσπάθησαν να ρίξουν φως και να σπάσουν τους κώδικες σε ιερά βιβλία θρησκειών και σε μυθολογικά κείμενα αρχαίων πολιτισμών. Ανακάλυψαν έκπληκτοι να διαφαίνεται μια κοινή αφήγηση για ανθρώπινη καταγωγή από προηγμένου πολιτισμού έμβια όντα. Για ένα μεγάλο πόλεμο που προηγήθηκε και για μια τρομερή καταστροφή. Δημιουργούν ερωτηματικά απόκρυφες γραφές, που τα αστρονομικά δεδομένα αποπροσανατολίζουν την σκέψη και αφήνουν να στρέφονται οι πόνες προς τον πλανήτη Άλλο. Βίβλος. Αναφέρεται σε γενιά γιγάντων που πλάστηκε από τους θεούς πριν από τον κατακλυσμό. Σε τιτάνες και σε όντα που έζησαν εκατοντάδες χρόνια. Αρχαίοι Έλληνες, ασύλληπτες συγκρούσεις κατά την αρχή της δημιουργίας στην θεογονία του Ζήρου. Ουρανός και γη, γιγαντομαχία και τιτανομαχία. Και τα μυθολογικά κείμενα συνεχίζουν. Θεοί που έρχονται από τον ουρανό, αθάνατοι και αγέραστοι, σε συμφωνία με την διαστολή του χρόνου, όταν οι ταχύτητες είναι συγκρίσιμες με την ταχύτητα του φωτός. Το τμήμα της ιστορίας του Imperial College of London, σε επιστημονικό συνέδριο στη Νέα Υόρκη, παρουσίασε αρχαίο κείμενο του Αριστοτέλη, του οποίου
και άλλοι αρχαίοι. Από τους Ρωμαίους μέχρι τους μάγες. Οι Αιγύπτιοι μιλούν θεούς που ήρθαν από κάπου αλλού. Αυτές μαρτυρίες που έχουν και σωθεί συγκλίνουν προς τον Άρα, ως τόπο βουδίστος. Στην Βαβυλώνα, ο πλανήτης πήρε το όνομα από τον Νέρκα, τον θεό της φωτιάς, της καταστροφής και του θανάτου. Βαθιά η σχέση των Μάγια με τον πλανήτη Άρα, τον οποίο απεικονίζουν ως ένα δράκο. Σε ένα από τα πιο σημαντικά αρχαία κείμενα για την ανθρωπότητα, στον κώδικα της Δρέσδης, αποκαλύπτονται εκτενείς περιγραφές και υπολογισμοί για την τροχιά του πλανήτη, σχετικά με την Γη και τον ήλιο. Εντοπίζεται σύνταξη ημερολογίου με βάση την κίνηση του Άρα, που διαιρείται σε 780 διαστήματα. Οι συνολικοί κύκλοι περιλαμβάνουν την φαινόμενη ανάδρομη κίνηση. Σχηματισμοί περιλαμβάνουν την θέση του Άρη στον ζωδιακό κύκλο. Και συσχετίζονται οι κινήσεις του με τις γήινες εποχές. Οι αστρονόμοι των Μάγια είχαν προβεί σε θαυμαστούς υπολογισμούς και προβλέψεις για τις εποχές του ίδιου του Άρη. Θα μπορούσε άραγε να διαπιστωθεί η συνάντηση κειμένων που έρχονται από τα βάθη του παρελθόντος μας, με σύγχρονες επιστημονικές ανακαλύψεις. Και να πραγματοποιηθεί η αμοιβαία επαλήθευσή τους. Ενδείξεις. Αριανά συντρίμμια στη Γη και η μελέτη τους. 100 και πλέον μετεωρίτες έχουν βρεθεί στη Γη που λόγω σύστησης έχουν και την ταυτοποίηση ότι προέρχονται από τον Άρα. Η επιστημονική ανάλυση ενός από τους αριανούς μετεωρίτες βάρους 2 κιλό βρέθηκε στην Ανταρκτική το 1984 και έπεσε στη Γη πριν 13.000 χρόνια μετά από ταξίδι 16 εκατομμυρίων χρόνων. Έδειξε να περιέχει πολυθώματα πρωτόγονων μικροβίων από οργανικές ενώσεις που δημιουργούνται ως προϊόντα αποσύνθεσης ζωντανών οργανισμών. Συνδυασμοί συμπερασμάτων οδηγούν την επιστημονική σκέψη προς την πεποίθηση ότι πριν 3,6 δισεκατομμύρια χρόνια δεν θα ήταν εύκολο να αποκτήσει το ενδεχόμενο ακόμη και της ύπαρξης της ζωής στον Άρα. Αν πετυχαίναμε να ταξίδι στο παρελθόν του πλανήτη μας κατά τη δημιουργία της ζωής πριν 3,5 δισεκατομμύρια χρόνια, θα αντιλαμβανόμασταν την ύπαρξη 2 κυρίως στοιχείων να δρουν ως καταλυτικά και απαραίτητα για τη συγκρότηση του μηχανισμού στη γέννηση. Το βόρειο και το οξύδι του μολυβδενίου. Το βόρειο όμως, για να αναπτυχθεί, θέλει υπερβολική ξηρασία, ενώ η Γη εκείνη την εποχή ήταν καλυμμένη από νερό. Και το οξύδι του μολυβδενίου χρειάζεται πολύ περισσότερο οξυγόνο από όσο υπήρχε τότε στη Γη. Βούριο όμως έχει βρεθεί σε όλους τους αστεροειδείς που ήρθαν από τον Άρα στη Γη. Και το οξυγόνο πιστεύετε ότι ήταν αυξημένο στον κόκκινο πλανήτη τη χρονική περίοδο που είχε μεγάλες ποσότητες νερού.
θεωρείται ότι ήταν αρχαίος φάρος επικοινωνίας με την χρήση χρυσών. Και ενώ οι επόμενες διαστημικές αποστολές προετοιμάζονται πυρετοδός, η επιστημονική έρευνα συναρπάζει και διχάζει. Και οι εξελίξεις στην διαδοχή των συμπερασμάτων παίρνουν τροπή που οδηγεί σε υπαρξιακές συζητήσεις. Η φωνή του Ηράκλειτου έρχεται από τα βάθη των αιώνων. Του άρε τους νεκρούς θεοί τιμούν και άνθρωποι. Ευχαριστώ τον επιστήμονα Τάκη Θεοδοσίου και για την πρόσκληση στη σημερινή εκδήλωση και το Μουσείο Μετεωρητών για την Φιλοξενία, την Εταιρεία Αστρονομίας και Διαστήματος για τις γνώσεις που μου μετέδωσε μέχρι την απόκτηση του πτυχίου μου, τον Ιερό Καθολικό Ναό του Αγίου Λουκά, τους καθηγητές Μουσά, Συνόπουλο, Σιμόπουλο, Δανέζη και Θεοδοσίου για τις